Εκπαιδευτική ενότητα 6. Υποστήριξη τμήματος Δημοσίων Σχέσεων και τμήματος Μάρκετινγκ ενός οργανισμού. Σκοπός της εκπαιδευτικής ενότητας. Η παρούσα ενότητα αποσκοπεί στην εισαγωγή των εκπαιδευομένων στις βασικές έννοιες, στρατηγικές και πρακτικές των δημοσίων σχέσεων και του στρατηγικού μάρκετινγκ. Επιδιώκει να αναδείξει τη σημασία της φήμης, της επικοινωνίας και της στοχοθετημένης προβολής στο σύγχρονο επιχειρησιακό περιβάλλον, με έμφαση στην αξιοποίηση των ψηφιακών καναλιών και των κοινωνικών δικτύων ως κρίσιμων εργαλείων προβολής, συμμετοχής και διαχείρισης σχέσεων με τα κοινά. Ακόμα, αποσκοπεί στην καλλιέργεια ολοκληρωμένων δεξιοτήτων διοικητικής υποστήριξης, με έμφαση στην επαγγελματική επικοινωνία, στη διαχείριση γραπτής αλληλογραφίας, στη διοργάνωση επαγγελματικών γεγονότων, καθώς και στη χρήση ψηφιακών εργαλείων και αγγλικής ορολογίας στο επιχειρησιακό περιβάλλον. Ειδικότερα, εστιάζει τη λειτουργία του υπαλλήλου ως κρίσιμου συνδέσμου μεταξύ του οργανισμού και των δημοσίων, κοινωνικών και επαγγελματικών του εταίρων, τόσο σε φυσικό όσο και σε ψηφιακό περιβάλλον. Προσδοκόμενα αποτελέσματα εκπαιδευτικής ενότητας 6. Όταν οι εκπαιδευόμενοι εκπαιδευόμενες ολοκληρώσουν τη μελέτη της ενότητας, θα είναι σε θέση να ορίζουν και να διακρίνουν τις βασικές λειτουργίες των δημοσίων σχέσεων. Αναγνωρίζουν τη σημασία της στρατηγικής επικοινωνίας για την οικοδόμηση θετικής φήμης. Αναλύουν τα εργαλεία και τις τεχνικές δράσεις των δημοσίων σχέσεων, δελτία τύπου, εκδηλώσεις, καμπάνιες. Κατανοούν τη δομή και τα χαρακτηριστικά του στρατηγικού μάρκετινγκ και του μείγματος μάρκετινγκ. Διακρίνουν τη συμβολή των κοινωνικών δικτύων στη διαμόρφωση και ενίσχυση της δημόσιας εικόνας. Αξιολογούν τις δυνατότητες και τους περιορισμούς του digital marketing. Σχεδιάζουν βασικά πλάνα προβολής μέσω social media σε συνάφεια με τις αρχές των δημοσίων σχέσεων. Επικοινωνούν αποτελεσματικά με δημόσιες υπηρεσίες, αξιοποιώντας κατάλληλα μέσα και γλώσσα. Σχεδιάζουν και εκτελούν επαγγελματικά ταξίδια για στελέχη ή προσκεκλημένους. Εφαρμόζουν αγγλική επαγγελματική ορολογία σε βασικές επιχειρησιακές συνθήκες. Υποστηρίζουν την παρακολούθηση και αξιολόγηση έργων μέσα από δομημένες διοικητικές διαδικασίες. Έννοιες κλειδιά της εκπαιδευτικής ενότητας. Δημόσιες σχέσεις, στόχευση κοινού, μείγμα marketing, digital marketing, social media, στρατηγική επικοινωνίας, δελτίο τύπου, οργάνωση συνεδρίων, επαγγελματικά ταξίδια, παρακολούθηση έργων, ψηφιακή διοίκηση.